Εδώ είμαστε και πάλι. Γιατί λοιπόν. δηλαδή, δεν κατάλαβα. Τι έχω. Λαδώθηκα. Όχι. Όχι. Γιατί μου είπες αυτό το όρθιος, λαδώθηκα. Καθιστός. Καλωσορίζουμε την Θεοφανό Πολυμέρη. Καλώς ήρθατε. Θέλω να μου τα αφήσεις επάνω μου αυτό μισό λεπτό, Σόνια. Παρακαλώ. Υπό την έννοια ότι να πούμε στους τηλεθεατές μας, ποια είναι η Θεοφανό? ενδεχομένως λίγο μεγαλύτερους τηλεθεατές, ηλικιακά. Η Θεοφανό είναι κόρη του αείμνηστου Φώτη Πολυμέρη, ο οποίος υπήρξε ένας από τους μεγαλύτερους τροβαδούρους που πέρασαν από αυτόν τον τόπο, με ένα πολύ σπουδαίο έργο τραγουδιών, δισκογραφίας, εμφανίσεων. Από αυτούς τους κυρίους, Θεοφανό, ήταν ένας κύριος, ένας ταλαντούχος κύριος, να το πούμε έτσι. Η Θεοφανό, σύζυγος ενός από τους μεγαλύτερους μουσικούς στα πνευστά, του αγαπημένου μου φίλου Τσεμπερούλη, όπου τον έχω απειλήσει και εκβιάσει ότι θα κάνουμε ένα αφιέρωμα στον Πολυμέρη. Εννοείται πως ναι. Το έχει ανάγκη και ο κόσμος αυτό, να ακούσουμε υπέροχες αρμονίες και μελωδίες. Φυσικά. Και το εντυπωσιακό με σένα είναι ότι ξαφνικά συνειδητοποιούμε τη Σόνια μια μέρα, τυχαία στο Facebook, ότι κάνεις κάτι για το οποίο, όχι δεν στο είχα, μην παρεξηγηθώ, αλλά με εντυπωσιάζει ένα νέο κορίτσι. Πραγματικά. Και κάνεις εδώ. Διατηρείς την παράδοση ζωντανή, δείχνεις την αγάπη στην Ελλάδα και την ελληνική γλώσσα, λοιπόν, με ένα εξαιρετικό βιβλίο. Θα ήθελα, Γιάννη, να δείξουμε, θα δείξουμε το εξώφυλλο, αλλά να δείξουμε το πάχος. Δηλαδή κάθεται αυτό το κορίτσι και φτιάχνει αυτό το βιβλίο, το οποίο, πού είναι το σωστό? Που περιλαμβάνει 1500 ετυμολογήσεις κυρίων ονομάτων και τοπονημίων των ομηρικών ετών. Πού, παιδί μου, πού να το γυρίσω? Έτσι. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν. Και, έλα να μας πεις τώρα. Πώς σου ήρθε αυτή η ιστορία? Πώς μου ήρθε? Εγώ έχω σπουδάσει κάτι άσχετο, μπορώ να πω, με την ετυμολογία. Έχω σπουδάσει στη Νέα Υόρκη computer science, δηλαδή προγραμματισμό υπολογιστών. Μάλιστα. Έχω μουσικές σπουδές, αλλά είχα τη μεγάλη ευτυχία και χαρά πριν από 16-17 περίπου χρόνια να παρακολουθήσω έναν τριετή κύκλο σπουδών εκμαθήσεως στις αρχές ελληνικής γλώσσας με τη σπουδαία φιλόλογο την κυρία Τζιροπούλου. Μαγεύτηκα ειλικρινά, συνέχισα παρακολουθώντας μαθήματα ετυμολογίας, αναλύσεις πλατωνικών κειμένων, τραγωδιών του Αισχύλου κτλ. Και με παρότρινε η σπουδαία δασκάλα, γιατί θεωρώ ότι ο σπουδαίος δάσκαλος εμπνέει τον μαθητή του, να προβώ σε αυτό το εγχείρημα και να ετυμολογήσω αυτά τα 1480 περίπου ονόματα, δηλαδή όλα όσα περιέχονται στα ομηρικά έπι, κύρια ονόματα και τοπονύμια. Κάτι το οποίο αποδεικνύει ότι τελικά ο νεοέλληνας μιλάει ομηρικά. Εξήγησέ μας το αυτό. Αυτή είναι η ομορφιά σε αυτή την εργασία, θεωρώ, διότι θεωρούμε ότι δεν γνωρίζουμε καλά την αρχαία ελληνική, ενώ από το καλημέρα που λέμε, μιλάμε ομηρικά δίχως να το γνωρίζουμε. Είναι πάρα πολύ... Αυτό το ταξίδι στη γλώσσα μας είναι ατέρμονο, κρύβει απίστευτα μυστικά και ομορφιά και θεωρώ ότι όποιος προσεγγίσει με τον τρόπο που έμαθα δίπλα στη Τζιροπούλου να εμβαθύνει στη γλώσσα, μαγεύεται από αυτή. Να πούμε, ομηρικά μιλούν οι Κύπροι, ομηρικά μιλούν οι Πόντιοι, ομηρικά μιλάει το Αιγαίο, ομηρικά μιλάμε όλοι. Όλοι μιλάμε ομηρικά. Απλώς και μην τρομάζουμε, λέει ο Τσαρούχης, να μην τρομάζουμε όταν ακούμε. Τώρα ακούμε διάφορες, ξέρεις πώς το πω, λίγο εκφορές από την ευρωπαϊκή γλώσσα ή κάποια αρχικά, γιόλο. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Δεν πειράζουν καμία γλώσσα. Μία τόσο βαθιά γλώσσα, η σημαντικότερη του πλανήτη μαζί με την κινέζικη, δεν μπορεί να πειραχτεί αν μπουν και 20. Και δάνεια έχουμε από την τουρκική, η οποία και αυτή μια καταγωγή. Έχουν δάνεια από εμάς. Έχουν δάνεια από εμάς. Σε αυτό το βιβλίο λοιπόν βλέπουμε ότι οι λέξεις προσδιορίζουν την ιδιότητα των ονομάτων. Για παράδειγμα, η λέξη Αγαμέμνων σημαίνει ο σταθερός, ο επίμονος, ο αγαστός. Ενώ αναφέρεται και η ιστορία των λέξεων. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι μια ωραία μελέτη, διότι εκτός από τις ετυμολογίες που έχω, δηλαδή είναι ένα λεξικό. Στο τέλος υπάρχουν με αλφαβητική σειρά όλα τα ονόματα. Αλλά έχω παραθέσει και τις ραψοδίες, δίνοντας μια περίληψη των δρομένων, ώστε να ξαναθυμηθεί ο αναγνώστης στα ομηρικά έπι. Φανή,
Πόσα χρόνια ασχολήθηκες με αυτό? Γιατί 5 χρόνια. Γεμάτα, ναι. 5 χρόνια, δηλαδή με πρόγραμμα ημερήσιο, έτσι, καθώς Ναι, ένα τριώρο την ημέρα. Και δούλευες, δεν ήταν. Βέβαια, γιατί μετά έπρεπε να βρω τα λεξικά και να μπω σε όλη αυτή τη διαδικασία. Και θέλω να πούμε ότι μέσα στο βιβλίο αυτό υπάρχουν αποδείξεις περί αυτών. Βεβαίως, όλα τα τεκμηριώνουμε. Δεν έχουμε σκεφτεί, δεν έχουμε φανταστεί. Νομίζω ότι από εκεί προέρχεται. Μαθαίνουμε λοιπόν την ιστορία, τη γεωγραφία, τη γλώσσα μας. Βεβαίως, και όχι μόνο. Ξαναθυμόμαστε και το αξιακό σύστημα που διαβιβάζει ο Όμηρος μέσα από τα έπι, διότι θεωρώ ότι πρωτίστως αυτή η κρίση που βιώνουμε είναι αξιακή. Γι' αυτό υπάρχει και μια γενικευμένη παρακμή σε όλα τα επίπεδα δυστυχώς του βίου και είναι μια ωραία ευκαιρία να ξαναθυμηθούμε αυτά που πρέπει. Το έκλεισες υπέροχα. Να πούμε ότι για όσους λοιπόν ενδιαφέρονται, αυτό να ξεκαθαρίσουμε, δεν είναι ένα βιβλίο για λίγους. Πιστέψτε μας, και εγώ έτσι νόμιζα. Ότι τέλος πάντων είναι ένα βιβλίο που θα μπορούσες. Για όσους ομιλούν ελληνικά και όχι μόνο. Να περνάς μέρη από μια σελίδα, να πηγαίνεις πιο κάτω, να ξαναγυρνάς. Θέλω να παρακαλέσω ένα λεπτάκι να μου δώσετε. Βεβαίως. Διότι θέλω να δώσω την ετυμολογία της Κύπρου, της μαρτυρικής μας Κύπρου, επειδή το θέμα το κυπριακό είναι κάτι που ταλανίζει όλο τον ελληνισμό και έχει και εξαιρετικό ενδιαφέρον, διότι πραγματικά αν δεν το έβρισκα δεν θα το φανταζόμουν ποτέ. Πες μας. Η Κύπρος ονομάστηκε με το όνομα αυτό διότι είναι το νησί της Αφροδίτης, ίδιον της οποίας εστί, έχει την ιδιότητα δηλαδή η θεά Αφροδίτη, να πορίζει, να προσπορίζει, λέμε σήμερα, να προμηθεύει την κύηση, την εγκυμοσύνη μέσω της ερωτικής επαφής. Ακούστε τώρα. Κίν με ύψιλον πορίζεστε από το ρήμα κύο που σημαίνει φουσκώνω και το κύμα είναι το φούσκωμα της θαλάσσης. Εγκύο φουσκώνω εντός. Κύπρος λοιπόν, κίν πορίζεστε, από εκεί το ρήμα κυπρίζω που σημαίνει ανθίζω, διότι μια γυναίκα εγκυμονούσα φέρει καρπό και άρα είναι ανθισμένη. Από εκεί ο Κυπρίτης, που είναι το όνομα του χαλκού, υπήρχαν πολλά κοιτάσματα χαλκού στο νησί, και από εκεί οι Λατίνοι είπαν κούπρουμ, κόπερ στα αγγλικά, πήραν όλοι παγκοσμίως να λένε κόπερ, και όποτε χρησιμοποιούν τη λέξη αυτή, μνημονεύουν το ίδιο της Αφροδίτης, να πορίζει την κύηση, να προσπορίζει την κύηση, λέμε σήμερα. Νομίζω ότι είναι εξαιρετικό. Πολλά τέτοια λοιπόν θα συναντήσουμε. Πάρα πολλά. 1500 τέτοια θα μας πιστοποιήσουν ακόμη μια φορά. Δεν είναι ένα τα βιβλία που έρχεται πρώτη φορά, με σοβαρότητα, ότι είναι τα πράγματα. Ξέρεις, όποιος μας πειράξει τη γλώσσα, διέλυσε το κράτος. Έτσι, τον ελληνισμό, το έθνος. Γι' αυτό λοιπόν η γλώσσα μας δεν μπορεί να πειραχτεί. Όσοι ενδιαφέρονται. Είναι σπουδαία δεν ξέρω, θα ήθελα πολύ να μάθω από το σπίτι μου. Ναι, πραγματικά σταματάω. Είναι ακριβό βιβλίο. Αυτό θέλω να πω, ότι είναι πολύ πιο φτηνό από ότι τα μυθιστορήματα των 800 σελίδων, ακριβώς επειδή θέλουμε να μπει σε όλα τα σπίτια των Ελλήνων. Διατίθεται στην πολιτεία, στον Ιαννό, και βέβαια για τους ομογενείς και για τους φίλους μας στην επαρχία, στον εκδοτικό οίκο Electrons, 36. Δεν θυμάμαι το τηλέφωνο. Ηλεκτρόν, φτάνει. Θεοφανό 36-05-305. 210. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, καλή δύναμη, και να πεις του Τσεμπερούλη ότι θα φτιάξουν μια ορχήστρα να ακούσουμε Φώτη Πολυμέρη. Ωραία.